πρόσωπο των δανειστών, όταν οι ίδιοι εσείς είσαστε αυτοί που τους κατηγορείτε ότι είναι σκληροί. Δεν υπάρχει ανθρώπινο. Δεν υπάρχει ανθρώπινο. Έπραξαν σύμφωνα με τον κανονισμό. Οι κανονισμοί λένε και άλλα πράγματα. Το Eurogroup, για παράδειγμα, το οποίο αποφάσισε ότι δεν παρατείνεται το δανειακό πρόγραμμα της Ελλάδας, η Δανειακή Σύμβαση, είναι ένα μη θεσμοθετημένο όργανο, ένα παράτυπο όργανο. Δεν προβλέπεται πουθενά στα όργανα, από ό,τι ξέρετε, ούτε της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ούτε της Ευρωζώνης. Και το γεγονός ότι πέταξαν έξω τον Υπουργό Οικονομικών της χώρας μας, κάνει ακόμα πιο ανυπόστατες αυτές τις αποφάσεις τις οποίες πάρθηκαν. Σας είπα, είναι ένας οικονομικός και πολιτικός πόλεμος στην Ελλάδα, δεν είναι με τάγκς να καθυποτάξουν τη χώρα μας, την κυβέρνηση την οποία επέλεξε ο λαός, είναι με οικονομική και πολιτική δύναμη. Πρέπει να αντισταθούμε, ο λαός μας έχει δείξει αντοχή, ο λαός μας έχει δείξει ευθύνη, ο λαός μας έχει δείξει δύναμη σε παλιότερες και πιο δύσκολες εποχές, ο λαός μας έχει σταθεί μπροστά σε πολυβόλα και σε τάγκ να υπερασπίσει την πατρίδα του, τη λευτεριά του, τη δημοκρατία, το ψωμί του. Κάνουμε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια με εχθρικό περιβάλλον μέσων μαζικής ενημέρωσης, δεν εννοώ την ΕΡΤ, η οποία δίνει μαθήματα αντικειμενικότητας και εφερεγγιότητας, ενώ έξω, που γνωρίζετε κι εσείς τι γίνεται, προσπαθούμε να δώσουμε μια μάχη, να σταθεί ο λαός μας όρθιος, να πει ένα μεγάλο όχι την Κυριακή, όσο το δυνατό μεγαλύτερο, για να μας βοηθήσει αυτό το όχι, καλύτερη διαπραγμάτευση να κάνουμε, καλύτερη συμφωνία να διεκδικήσουμε και, εν πάση περιπτώσει, να παλέψουμε πιο αποφασιστικά για τα δίκαια του λαού και της πατρίδας. Και αν τους πεισμώσει ακόμα πιο πολύ αυτό το όχι. Αν τους πεισμώσει και πού. Δηλαδή, αρκετά ασχοληθήκαμε μέσα. Εγώ να σας πω κάτι. Έχω επαφές και με τον απλό κόσμο έξω, ναι, στην Ευρώπη. Να σας πω και εγώ. Και λένε, δεν θέλουμε άλλο να ακούμε για την Ελλάδα. Ναι, εγώ έχω επαφές. Μπορεί εγώ να έχετε δίκιο, μπορεί να μην όχι, έχετε. Και εγώ έχω πάρα πολλές επαφές στην Ευρώπη και μπορώ να σας δείξω το κινητό μου μέχρι και τα ξημερώματα σήμερα, το τι μηνύματα αλληλεγγύης παίρνω. Εννοείτε, όχι ως άτομο, αυτό. Ως χώρα. Καταρχήν ως Ελλάδα, γιατί αυτή τη στιγμή δεν χτυπιέται μόνο η κυβέρνηση αριστεράς, χτυπιέται μια ολόκληρη χώρα. Με ιστορία, με πολιτισμό, με αγώνες, μια χώρα κοιτίδα δημοκρατίας και πολιτισμού. Έχουμε δηλαδή το φαινόμενο να διαδηλώνουν 100.000 στην πλατεία της Μαδρίτης, δεν είναι φαινόμενο αλληλεγγύης. Χθες είχαμε διαδηλώσει στο Λονδίνο, στο Παρίσι και αλλού και σε όλη την Ευρώπη. Δεν είναι μόνο αυτοί που δεν θέλουν να ακούν για Ελλάδα, είναι και λαοί που ξέρουν ότι με προσπάθεια που κάνουμε προσπαθούμε να ανοίξουμε δρόμους και για αυτούς, για να σταματήσουν οι αιώνιες πολιτικές λιτότητες. Είναι μια μάχη. Είναι ένας πολύ μεγάλος πόλεμος. Ψυχραιμία, ναι. Αποφασιστικότητα, πολύ μεγάλη πρέπει να δείξουμε σαν λαός, για να μην παίξουμε το δικό του στο παιχνίδι. Κύριε Στρατούλη, ψυχραιμία, αποφασιστικότητα, μάχη. Κρατάω τις λέξεις που χρησιμοποιήσατε εσείς, αλλά ο κόσμος θέλει να ξέρει πού πάμε. Και το λέω αυτό με την έννοια ότι εσείς δώσατε στην δημοσιότητα. Στην δημοσιότητα δεν το δώσατε. Πάντως είπατε ότι ξέρουμε, έγινε αυτή η επαφή χθες, έγινε το Eurogroup, θα ξαναγίνει πάλι σήμερα. Υπάρχει μια κινητικότητα γύρω από όλο αυτό το θέμα. Αλλά πάμε σε τρίτο μνημόνιο. Αυτό είναι που επιδιώκουμε αυτή τη στιγμή και μάλιστα με όρους τους οποίους δεν τους γνωρίζουμε. Αυτό αναρωτιέται ο κόσμος. Λοιπόν, αυτό μας έλειπε τώρα. Να διεκδικούμε και να δίνουμε αυτή τη μάχη για να φέρουμε ένα τρίτο μνημόνιο. Όχι βέβαια, δεν ζητάμε τρίτο μνημόνιο. Αυτό που ζητάμε είναι να δανείζεται ομαλά η χώρα μας, χωρίς όρους καταστροφικούς για αυτήν και το λαό της. Και το δεύτερο και το βασικό είναι να υπάρξει μια βαθιά διαγραφή αυτού του δημόσιου χρέους, γιατί είναι τόσο μεγάλο και τόσο άδικο που δεν μπορεί ο ελληνικός λαός να τα αποπληρώσει. Το τρίτο που ζητάμε είναι να υπάρχει ένα δανειακό πρόγραμμα, το οποίο να μην είναι για να πληρώνουμε απλά τις παλιότερες δόσεις, τους δανειστές της χώρας, αλλά για να υπάρξουν και πόροι και χρήματα για να γίνουν μεγάλες δημόσιες επενδύσεις στη χώρα μας. Και αυτό το οποίο διεκδικούμε είναι η όποια συμφωνία δανεισμού μας να μην συνοδεύεται με θρασίτατες απαιτήσεις για νέα συνέχιση της λιτότητας και για νέες μειώσεις στους μισθούς και στις συντάξεις. Αυτό ζητάμε. Γι' αυτό ζητάμε πάνδημο όχι. Η εκτίμησή μας είναι ότι το γεγονός ότι ο Γιούνκερ ξημερώματα της βράδυ προς ξημερώματα της Δευτέρας έτρεξε να υποβάλει μία νέα πρόταση και μόνο με το γεγονός ότι εξαγγείλαμε το δημοψήφισμα, αυτό αποδεικνύει ότι όχι μόνο η εξαγγελία αλλά και η πραγματοποίηση του την Κυριακή και ένα μεγάλο, ένα πάνδημο, ένα υπέρπλειο ψηφικό όχι θα αναγκάσει σε ακόμα μεγαλύτερες υποχωρήσεις. Και από εκεί και πέρα να σας πω και κάτι για το πώς λειτουργούμε κι εμείς. Δεν κατάλαβα. Και πιστεύω κι εσείς, και το ξέρω σαν δημοσιογράφοι, ότι δεν μπορείτε να καταλάβετε πώς η Γαλλία μπορεί να κάνει δημοψήφισμα και να ακυρώνει
το Ευρωσύνταγμα με δημοψήφισμα, πώς η Ολλανδία μπορεί να κάνει δημοψήφισμα πριν από μία δεκαετία και αυτή και να ακυρώνει με την ψήφο του λαού της το Ευρωσύνταγμα, κορυφαία διαδικασία και κορυφαίο εργαλείο θεσμικό της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πώς η Ιρλανδία μπορεί να κάνει δημοψήφισμα για τη συνθήκη της Λισαβόνας, να αναγκάζονται επί τρεις μήνες να διαπραγματεύονται μαζί με τη μικρή Ιρλανδία, μικρότερη σε μέγεθος και πληθυσμό από την Ελλάδα, να κάνουν βελτιώσεις και να κάνουν δεύτερο δημοψήφισμα για να πει το ναι, και η Ελλάδα να μην μπορεί να κάνει αυτό που προβλέπει το Σύνταγμά της, δημοψήφισμα. Πώς μπορεί η Γερμανία να περνάει και δεύτερο αγωγό με την Ρωσία για φυσικό αέριο πριν λίγες μέρες? Πώς η Τουρκία περνάει τον αγωγό το ρώσικο μέχρι τα σύνορά της και αμφισβητούν στην Ελλάδα το δικαίωμα να περάσει και από το δικό της έδαφος ο αγωγός? Δεν είμαστε προτεκτοράτο. Δεν είμαστε μπανανία. Δεν είμαστε απικία. Είμαστε μια ελεύθερη και ανεξάρτητη χώρα και πρέπει όλοι μαζί, όλοι μαζί, σαν ένας άνθρωπος, να δώσουμε τη μάχη για το παρόν και το μέλλον. Ωραία. Του λαού και της πατρίδας. Εσείς ως κορυφαίος στέλεχος, υπουργός αυτή τη στιγμή, πόσο κοντά βλέπετε να υπάρχει μια συμφωνία πριν το δημοψήφισμα? Τη βλέπω πολύ δύσκολη, με βάση και τις δηλώσεις τις οποίες έκαναν κορυφαίοι παράγοντες της Ευρωζώνης, οι οποίοι έχουν κάνει και μια παρέμβαση απαράδεκτη στην εσωτερική πολιτική ζωή της χώρας, γιατί έχουν πάρει θέση και προσπαθούν να επιβάλλουν στον ελληνικό λαό το τι θα ψηφίσει. Του λένε να ψηφίσει ναι, που το ναι δεν είναι στην Ευρώπη, το ναι είναι στο συγκεκριμένο πακέτο των δανειστών που μας πρότειναν. Για να μην γίνεται και μπέρδεμα ότι ψηφίζουμε μεταξύ Ελλάδας και Ευρώπης, ψηφίζουμε αν θα αποδεχτεί η ελληνική κυβέρνηση το πακέτο με τις σαρωτικές μειώσεις μισθών συντάξεων και τους τεράστιους φόρους ή όχι. Επομένως, η εκτίμησή μου είναι ότι διαπραγμάτευση ουσιαστική θα γίνει μετά την Δευτέρα και έτσι πρέπει να γίνει, και η κυβέρνηση να έχει και σαν όπλο της διαπραγματευτικό και ένα πρόσφατο αποτέλεσμα δημοψηφίσματος που θα της δίνει τη δυνατότητα να αμφισβητήσει αυτές τις πολιτικές και να πετύχει τους στόχους της. Αν αλλάξει αυτό το πακέτο όμως, αν αλλάξει αυτή η συμφωνία, γιατί βλέπουμε ότι συνεχίζονται οι διαπραγματεύσεις μέχρι την Κυριακή, τι θα γίνει με το δημοψήφισμα, πάνω σε ποια συμφωνία θα ψηφίσουμε? Είναι δυνατόν να αλλάξει το περιεχόμενο και να πούμε ψηφίζουμε όχι σε μια άλλη συμφωνία που θα έρθει και προφανώς και ίσως να μην συμφωνούμε, ή να αλλάξει ακόμα πιο πολύ και να πούμε ναι σε μια συμφωνία που θα κάνουμε στην καινούργια συμφωνία? Μπορεί να αλλάξει αυτό συνταγματικά, λέει? Ναι, τώρα κοιτάξτε, επειδή μιλάμε θεωρητικά και υποθετικά, εγώ πολιτικά θα σας απαντήσω. Η εκτίμησή μου είναι ότι αν φτάσουν τα πράγματα, υποχωρήσουν οι δανειστές και υπάρχουν προϋποθέσεις για μια καλή συμφωνία, αυτό μπορεί να υπάρξει, δηλαδή τέτοιες υποχωρήσεις που θα διασφαλίζουν μια αξιοπρεπή συμφωνία μετά την Κυριακή, και αφού έχει προηγηθεί ένα συντριπτικό όχι του ελληνικού λαού στο πακέτο των προτάσεών της που υπέβαλαν εκβιαστικά την προηγούμενη Πέμπτη στο Γιούρο. Θέλω να σας ρωτήσω, κύριε Στερατούλη, γιατί είσαστε πάντα πολύ ειλικρινείς σε αυτό. Αν δεν αλλάξει η Ευρώπη, η Ευρώπη μείνει αυτή που είναι, σκληρή, και μπορεί αργότερα και να διαλυθεί, δεν ξέρουμε. Υπάρχει η Ελλάδα εκτός ευρωζώνης, εκτός ευρώ? Και για κάτι καλύτερο, εγώ δεν το λέω ως τρομακτικό σενάριο, λέω ότι θα μπορούσα, αφού αν είμαστε στην Ευρώπη σημαίνει ότι πρέπει να ακολουθήσουμε τους συγκεκριμένους κανόνες, μήπως πρέπει να βγούμε από αυτό? Έχω τις προσωπικές μου απόψεις για το θέμα και τις γνωρίζετε. Είναι γνωστές δημόσια. Όμως αυτή την ώρα δεν είναι αυτό το θέμα. Αυτή την ώρα γίνεται ένα δημοψήφισμα που, όπως σας είπα, το επίδικό του δεν είναι το μέσα ή έξω, όχι από την Ευρώπη, γιατί την Ευρώπη στην Ευρωπαϊκή Ένωση ποιος μπορεί να σε διώξει από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Ούτε το μέσα ή έξω από το ευρώ. Γιατί ποιος μπορεί να σε διώξει από το ευρώ, μόνος αν εσύ ο ίδιος δεν το θέλεις? Θεσμικά δεν προβλέπεται. Το ερώτημα είναι αν θα συνεχίσουμε με βάση το πακέτο των δανειστών που συνεχίζει τη λιτότητα και επομένως θα αυξήσει τις ουρές που κάποιοι δεν έβλεπαν τότε, βλέπουν αλλού ουρές που και σήμερα είναι υπαρκτές στις τράπεζες. Κανείς δεν το παραγνωρίζει, εμείς δεν λέμε ψέματα. Κάποιος βλέπει τις ουρές που υπάρχουν σήμερα στις τράπεζες για τους συνταξιούχους, αλλά δεν έβλεπε τις ουρές που υπήρχαν πριν με τις μνημονιακές κυβερνήσεις των ανέργων που δεν είχαν δουλειά, τις ουρές των πεινασμένων που δεν είχαν να φάνε και πήγαιναν στα συσίτια, τις ουρές των αστέγων που δεν είχαν σπίτι να μείνουν και μέναν στις γειτονιές, τις ουρές των παιδιών που ξενιτεύτηκαν και μιλάνε μέσω Skype με τους γονείς τους κλπ. Επομένως, δίνουμε τη μάχη των μαχών να σταματήσουν αυτές οι πολιτικές που δημιουργούν δυστυχία στον ελληνικό λαό. Από εκεί και πέρα, αν ο ελληνικός λαός αποφασίσει ναι, δηλαδή που το ναι δεν σημαίνει ναι στην Ευρώπη, που το ναι σημαίνει να αποδεχτεί αυτό το πακέτο που την προηγούμενη Πέμπτη πρότειναν οι δανειστές, και για πέρα
σέβεσαι τη δημοκρατία, ο καθένας κάνει τις επιλογές του. Αν έχει επιλέξει ο ελληνικός λαός ότι θέλει να συνεχιστούν αυτές οι πολιτικές, ότι είναι χρήσιμες για αυτόν και τα παιδιά του, από εκεί και πέρα καταλαβαίνετε, θα κληθούν να τις εφαρμόσουν άλλοι, διότι εμείς ως αριστερή αντιμνημονιακή κυβέρνηση ήρθαμε με σκοπό να τις ανατρέψουμε, όχι να διαχειριστούμε πολιτικές που δημιούργησαν μια πολύ μεγάλη οικονομική και κοινωνική καταστροφή στη χώρα. Θα κληθούν να τις διαχειριστούν άλλοι. Αυτό σε συνδυασμό βεβαίως και με αυτό, και αυτό που είπε και ο Πρωθυπουργός εδώ προχθές από την Ελλάδα. Νομίζω ήταν σαφής. Ότι δεν είμαι Πρωθυπουργός παντός καιρού. Πολιτικές εξελίξεις είναι ραγδαίες. Άρα λοιπόν παραιτείται η κυβέρνηση. Πάμε σε εκλογές. Έτσι και εγώ δεν είμαι Υπουργός παντός καιρού. Ούτε το βασικό για μας είναι να έχουμε την κυβερνητική εξουσία. Την κυβερνητική εξουσία την έχουμε, τη διεκδικήσαμε, μας την έδωσε ο ελληνικός λαός, να αλλάξουμε τα πράγματα, να βάλουμε ένα τέλος στη συντελούμενη μνημονιακή καταστροφή. Κύριε Στρατούλη, αυτό μας έδωσε εξοδότηση, μέχρι εκεί μπορούμε να πάμε. Είπε χτες ο κύριος Δραγασάκης ότι υπάρχουν κύκλοι μέσα στην Ευρώπη, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που δεν μας θέλουν. Δεν θέλουν την Ελλάδα στο ευρώ. Και μάλιστα σήμερα οι Times έχουν πρωτοσέλιδο, όχι χρηματοδότηση με κυβέρνηση Τσίπρα. Παίρνουν καθαρή θέση δηλαδή. Πώς εμείς μπορούμε να πολεμήσουμε απέναντι σε αυτούς? Κοιτάξτε, εμείς απέναντι σε αυτούς είναι με τα κλασικά εργαλεία της δημοκρατίας. Αυτή τη στιγμή το πιο κλασικό εργαλείο. Μήπως τους βοηθάμε τους συγκεκριμένους, γιατί είναι κάποιοι μικροί κύκλοι, από ό,τι έλεγε χθες ο κύριος Δραγασάκης, που θέλουν να μας πετάξουν έξω. Δεν μας θέλουν, τελείωσε. Σύμφωνοι. Μήπως τους βοηθάμε με τη στάση μας? Δηλαδή, πώς δεν θα τους βοηθούσαμε με τη στάση μας, με τον αποδεχόμασταν αυτών των κύκλων που προκειμένου να μας πετάξουν έξω, μας προτείνουν ό,τι πιο αντεργατικό, ό,τι πιο απάνθρωπο, ό,τι πιο ανθρωποκτόνο. Αν το δεχόμασταν, δηλαδή, θα τους εξυπηρετούσαμε και θα μας κράταγαν μέσα στην Ευρώπη, στο ευρώ. Γιατί στην Ευρώπη δεν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι άλλο πράγμα, πλατύτερο, και είναι και χώρες που δεν έχουν ευρώ, από ό,τι γνωρίζετε. Δηλαδή, τι, για να τους εξευμενήσουμε έπρεπε να δεχτούμε αυτά που λένε? Μα αυτά που λένε είναι χειρότερα και από όσα εφαρμόστηκαν τα προηγούμενα χρόνια. Δεν γίνονται έτσι αυτά τα πράγματα. Έστω και μια μικρή υποχώρηση να κάνει σε αυτούς, μετά σε αναγκάζουν, ζητάνε κι άλλα, κι άλλα, κι άλλα, αφού έχουν και πρόθεση να σε βγάλουν αυτοί οι κύκλοι έξω από το ευρώ, κι άλλα, κι άλλα, κι άλλα, μέχρι. Ή να πεις μέχρι εδώ, ή να υποταχθείς πλήρως, να πας σε μια άτακτη υποχώρηση, ως αριστερή κυβέρνηση και ως χώρα να δώσεις ένα τεράστιο πλήγμα στην αξιοπιστία σου και στην αξιοπρέπειά σου και να πέσεις εν μέσω οργής και δακρύων του ελληνικού λαού. Αυτό να κάνουμε. Σας το λέω καλόπιστα, δεν το λέω. Και εμείς καλόπιστα ρωτάμε. Τι έχουν να χάσουν οι δανειστές, κύριε Στρατούλη, αν εμείς φύγουμε? Πώς δεν έχουν να χάσουν? Σήμερα δεν πήραν τη δόση 1,6 δισεκατομμύρια το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και υπάρχει πανικός παντού, σε όλες τις αγορές. Αυτά δένονται, υπάρχει πανικός και στους ίδιους. Δανειστές πολλά μπορεί να χάσουν. Είναι πολλά τα λεφτά τα οποία χρωστάει η Ελλάδα, με 320 δισεκατομμύρια θα ευρώ. Να τα, ναι, αλλά αυτά που είπε στιγμή, και ο κύριος Σαμαράς εχθές. Ο κύριος Σαμαράς εχθές είπε ότι. Και θέλω με ένα σχόλιο πάνω σε αυτό που είπε ο κύριος Σαμαράς, ότι έτσι κι αλλιώς το χρέος θα παραμείνει. Θα το αποπληρώσουμε πάλι σε. Δραχμές. Σε δραχμές, αλλά σε ισοτιμία αυτά που χρωστάγαμε σε ευρώ. Κοιτάξτε, εάν πας σε τέτοιες καταστάσεις, το χρέος δεν μένει. Ο καταστατικός χάρτης του ΟΗΕ λέει ότι αν έχεις να επιλέξεις μεταξύ του να επιβιώσει ο λαός σου και να πληρώσεις τους δανειστές, πρέπει να επιλέξεις, το λέω, καταστατικός χάρτης του ΟΗΕ. Μάλιστα, τα κομμάτια που έχουν διαμορφώσει, που έχει διαμορφώσει το τμήμα το νομικό και των δικαιωμάτων του. Αν έχεις να επιλέξεις μεταξύ των δύο. Μια κυβέρνηση θα πρέπει να επιλέξει το πρώτο, την επιβίωση του λαού της. Και όχι την εξυπηρέτηση των αναγκών των δανειστών, και εδώ είμαστε πάρα πολύ σαφείς. Πέρα από την αναταραχή στο ευρώ. Δεν διαγράφεται το χρέος, δεν υπάρχει περίπτωση να μην το πληρώσουμε ποτέ. Γιατί το λέτε αυτό, ότι δεν διαγράφεται το χρέος? Γιατί δεν έχει γίνει αυτό που περνάει στον κόσμο, θα γίνει γιατί? Σε εμάς. 153 χώρες προχώρησαν με τον έναν τον άλλο τρόπο σε διαγραφή, ναι, μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, με πρώτη απ' όλα τη Γερμανία. Που εμείς ήμασταν δανειστές. Άλλο αυτό. Δεν άλλο να χρεοκοπήσουν και γι' αυτό. Όχι, να μην. Άλλο. Και η Γερμανία τότε είχε χρεοκοπήσει. Και ήρθαν πιστωτές, δανειστές της, μεταξύ των οποίων και η χώρα μας, την οποία όφιλε, και πήραν μία απόφαση και είπαν το 65% ναι, διαγράφεται. Μετά από απόφαση, αυτό ναι. Ναι, λοιπόν, με διάσκεψη. Διεθνή έγινε αυτό το πράγμα. Εμείς τους διευκολύναμε τότε τους Γερμανούς. Και διαγράψαμε το 65% του χρέους τους. Αυτοί γιατί τώρα. Δεν κάνουν το ίδιο που η Ελλάδα έκανε για αυτούς μαζί με άλλες χώρες, με άλλες 21 χώρες, που έκανε το 1953. Γιατί?
Ναι, φοβόντουσαν βέβαια, φοβόντουσαν και, βέβαια και την κόκκινη και την απειλή από. Και τώρα φοβούνται τον ντόμινο. Ανατολάς, έτσι. Όχι, και τώρα φοβούνται τη λογική του ντόμινο. Γιατί η Ελλάδα δεν είναι μια μικρομεσαία τράπεζα όπως ήταν η Lehman Brothers, που ήταν μια μικρομεσαία τράπεζα τις ΗΠΑ που την άφησαν και χρεοκόπησε και ακόμα πληρώνουμε την οικονομική κρίση και οι Αμερικανοί και εμείς στην Ευρώπη και εμείς στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι μια χώρα. Μάλιστα. Είναι χώρα. Μπορεί να είναι ένα μικρό κομμάτι γης σε σχέση με όλο τον πλανήτη, αλλά είναι μια χώρα. Και τι χώρα? Γωνία, χώρα μαγαζί. Γωνία, χώρα με πολιτισμό, χώρα με δυνατότητες. Χώρα κύριε με πλουτοπαραγωγικές πηγές. Ένα τελευταίο θέλω να σας ρωτήσω, διότι υπάρχουν πολλά φαινόμενα εργοδοτικής αυθαιρεσίας. Δεν πληρώνουν τους εργαζόμενους τους με, δεν ξέρω, δικαιολογία είναι ή όχι, ότι δεν έχουν λεφτά, έχουν κλείσει τράπεζες και τα λοιπά. Ναι, κοιτάξτε να δείτε. Και σε υποχρεωτική άδεια τους λένε χθες, να μπουν και διάφορα. Χθες έβγαλε ανακοίνωση στο Υπουργείο Εργασίας ότι τέτοια φαινόμενα είναι απαράδεκτα. Και έχει δοθεί εντολή στο Σώμα Επιθεωρητών Εργασίας αυτές τις μέρες που θα είναι κλειστές οι τράπεζες να διπλασιάσει και να τριπλασιάσει τους ελέγχους και καλούνται οι εργαζόμενοι όταν έχουν να αντιμετωπίσουν τέτοιες συμπεριφορές να τις καταγγέλουν. Χθες είχαμε πολλές καταγγελίες στο Υπουργείο, να έχετε υπόψη, πολλές καταγγελίες. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον στοιχείο. Και γραπτές ότι πολλοί εργοδότες έλεγαν ότι κατεβαίνει στη συγκέντρωση του ΝΕ στο δημοψήφισμα που έγινε χθες, που κυρίως οργανώθηκε από Νέα Δημοκρατία, Πασόκ και Ποτάμι, ή δεν θα πληρωθείς. Ή το αντίθετο, τόσο ότι θα πολύ πληρωθούν, ότι θα πληρωθούν μόνο όσοι κατέβουν. Υπήρξε μάλιστα ένα tweet ενός επιχειρηματία, ο οποίος έλεγε: εγώ θα πληρώσω τους υπαλλήλους μου που θα κατέβουν κάτω στο Σύνταγμα. Έχουμε συγκεκριμένες καταγγελίες στο Υπουργείο Εργασίας και για άλλες επιχειρήσεις. Και ο επικεφαλής εκεί, ο Αποστόλης ο Καψάλης, ο ειδικός γραμματέας και οι επιθεωρητές εργασίας έχουν κάνει ένα ειδικό σχέδιο αντιμετώπισης μέχρι την Τρίτη που ξανανοίγουν οι τράπεζες τέτοιων παραβατικών φαινομένων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σας μέρα.